Για να μαντέψω. Πρέπει να είσαι αδερφάρα. Φαίνεται τόσο πολύ. Τι να κάνω. Προσπαθώ να μην το δείχνω. Αλλά είναι αδύνατον. Μ' αρέσει να κουνιέμαι και να ξυρίζω την κορμάρα μου. Σκέφτομαι να κάνω αλλαγή φίλου. Νομίζω ότι θα έχω επιτυχία. Τι λες? Αναμφίβολα, έτσι και κατέβεις στη Συγκρού θα κάνεις πάταγο. Νομίζω ότι γουστάρεις, Λεωνίδα, να με γαμίσεις. Νομίζω ότι θέλεις. Θες να με ξεσκίσεις. Πες την αλήθεια, παραδέψου το. Θες να με γαμίσεις κι εσύ και οι υπόλοιποι 299. Καλύτερα να πεθάνω παρά να σε γαμίσω. Θα με γαμίσεις ή θα σε ευνοχήσω. Πω, τι πούστρα είσαι εσύ. Κοίτα να δεις, ρε παιδί μου, δεν γαμάμε αδερφές. Πώς το λένε, γέγγε. Δεν δέχομαι, όχι, Λεωνίδα. Θα με γαμίσεις. Θα με ξεσκίσεις. Θέλω να γαμιστώ από ολόκληρο στρατό. Θέλω να χορτάσω πούτσο. Ακού να δεις, μωρή Λούγκρα. Εδώ είναι Σπάρτη. Εδώ δεν γαμάμε αδερφές. Άμα θες να γαμηθείς, να πας στην Αθήνα. Να βρεις αυτούς τους Αθηναίους που γαμάνε αγοράκια. Κατάλαβες, μωρή αδερφάρα.